Γεια σας, είμαι ο Βικ και θα κάνω άλλο ένα βίντεο. Το σημερινό βίντεο θα το αφιερώσω στην αδερφή μου τη Σοφάια. Σοφάια, δες τι μου ήρθε σήμερα στο ταχυδρομείο. Amken. Οι Amken, οι Αθηναίοι thrashers, thrash με αρκετό death θα έλεγα, μεγάλες ρυφάρες, σλεϊερική στιβαρότητα στα καλά τους, στα πολύ καλά τους. Το Passive Aggression γενικώς του 2022 μου άρεσε πάρα πολύ σαν δίσκος. Δυστυχώς δεν τον άκουσα όταν έπρεπε, γιατί όταν κυκλοφόρησε εγώ ήμουν μέσω των πελάδων εκείνη την εποχή και δεν μπορούσα, αλλά η αδερφή μου η Σοφάια επέμενε, τελείωνε. Αυτό πρέπει να το ακούσεις γιατί σε αφορά. Το άκουσα, Σοφάια, όπως ξέρεις, και ναι, πραγματικά με αφορά πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Passive Aggression. Ο συνδυασμός riff, παραγωγής και η songwriting, αυτό το που με κέρδισε. Δεν ψοφάω για τα φωνητικά. Βρίσκω ότι τους λείπει λίγο η προσωπικότητα και στις δύο εκφάνσεις τους. Μ' αρέσει το αποτέλεσμα, αλλά αν είχα ένα παράπονο για να μην είμαι όλο τώρα ζάχαρη, θα έλεγα αυτό, ότι περιμένω ακόμα περισσότερη προσωπικότητα, αλλά εντάξει, ξεψυρίζω τώρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Passive Aggression, σίγουρα από τα καλύτερα του 22, και έδειξα τον μπροστά που λες ωραίο, στυλάτο, λιτό, απέριτο. Τα λεφτά είναι εδώ. Αυτή είναι η σχεδιάρα που μου άρεσε. Φοβερό backprint. Φοβερό. Εξαιρετικό, και φυσικά και δεν είναι και το μόνο που πήρα. Γιατί να πάρεις ένα όταν μπορείς να πάρεις δύο. Πού το έχω. Να το. Amken Full Speed or Nothing. Μεγάλο σχέδιο. Μ' αρέσει πάρα πολύ που είναι τόσο τεράστιο αυτό το Amken. Δεν ξέρω. Είναι πολύ απλό λόγο, αλλά για κάποιο λόγο μου αρέσει πάρα πολύ. Full Speed or Nothing. Δεν ξέρω, παιδιά, το πήρατε από Motor Breath. Καλά κάνετε να το πήρατε από Motor Breath. Και ευχαριστώ και τα αυτοκολλητάκια. Full Speed or Nothing. Αυτό είναι ακόμα καλύτερο το σχέδιο. Πάρα πολύ ωραίοι. Και πολύ επίκαιρη το γεγονός ότι μου ήρθε σήμερα, ημέρα Τετάρτη είναι, Παρασκευή, οι Amken παίζουν στο Αν. Και Σοφάια, θα ψόφαγα τώρα να πεταχτώ, να πάμε να ροκάρουμε. Έχω ακούσει τα καλύτερα για τους Amken, και όχι μόνο από την αδερφή μου αλλά και από αλλού, και θα ήθελα πάρα πολύ να τους δω, πόσο μάλλον εφόσον συναυλία συνοδεύονται από τους Speedrush. Εδώ βλέπουμε το Endless War, το μοναδικό τους δίσκο. Τους Speedrush, ασχολήθηκα με τους Speedrush γιατί γνωρίζω καλά τον Νιρ. Όπως τον αναφέρει και ο Μορδεχάη συχνά στα βίντεο του, τον Νιρ τον ξέρω και εγώ. Και τον γνώρισα τον Νιρ επειδή είναι και αυτός μπλουζοσυλλέκτορας σαν και εμένα. Και γνωριστήκαμε στο Old School Metal Search Forum του Γιώχεν. Γερμανός συλλέκτης τώρα με γελιωδώς απίστευτη συλλογή. Old School Metal Search, πήγατε να τσεκάρετε. Τον Νιρ τον πέτυχα εκεί, και καταρχάς ήμασταν οι μοναδικοί Έλληνες, αν δεν κάνω λάθος, σε αυτό το φόρουμ Νιρ, και είχαμε πολύ κοινό γούστο. Ειδικά είχαμε μια πολύ ιδιαίτερη δυναμία στους Halloween. Ο Νιρ γενικά, εγώ πιο χανσενικός φυσικά, αλλά ο Νιρ έχει μια απίστευτη συλλογή από Halloween blues και Halloween γενικώς, αλλά οι blues θα χαρώ εγώ, να ξέρεις, Νιρ. Έχουμε κάνει και trade πολύ καλό. Του είχα δώσει ένα πολύ δυνατό footer Dr. Stain, μου έδωσε ένα πολύ δυνατό muscle shirt του 87 με την κολοκύθα και την ατάκα από πίσω. Εξαιρετικά, και εξαιρετική και η δουλειά που έχει κάνει εδώ πέρα στο Endless War. Όχι μόνος του βέβαια, αλλά εντάξει, τώρα για σένα μιλάμε Νιρ, είσαι η φίρμα αυτή τη στιγμή. Τους Speedrush τους είδα και live στην Κρήτη το 2017. Παίξανε στο Over the Wall Festival και ήταν εξαιρετικοί. Φανταστικό speed thrash metal.
old school όπως πρέπει, με μελωδικά πράγματα εκεί που πρέπει, όσο πρέπει, πάρα πολύ καλή κιθαριστική δουλειά, πολύ καλά τα φωνητικά του Νιρ, με προσωπικότητα και χαρακτήρα που μετράει πάρα πολύ σε μένα, να ξέρετε αυτό, και πάρα πολύ καλά κομμάτια. Η αδυναμία μου, το έχω πει και στο Νιρ, Malevolent Torture. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, αλλά γενικώς όλος ο δίσκος αξίζει πάρα πολύ. Και να κάνουμε και ένα σχόλιο εδώ πέρα για την πολυτέλεια που βρίσκουμε στον Illustrator. Ο Illustrator εδώ είναι ο Phil Lovere. Αν δεν σας λέει κάτι το όνομα, σίγουρα σας λένε κάτι οι δουλειές του. Έχει κάνει τα εξώφυλλα Endless Pain, Pleasure to Kill, Terrible Certainty, Out of the Dark, Creator. Έχει κάνει το Emperor's Return, το Celtic Frost. Έχει κάνει το Go and Live, τον Vendetta. Και έχει κάνει γενικώς πράγματα. Και έχει κάνει και το Endless War, τον Speed Rush. Και μπορώ να πω για το Lovere επίσης ότι υπάρχει μια πληροφορία, δεν θυμάμαι αν την διάβασα στο βιβλίο της Noise, που επίσης είναι πάρα πολύ καλό βιβλίο, η ιστορία της Noise, θα το παρουσιάσουμε κάποια στιγμή. Όταν οι Creator έπρεπε να αλλάξουν όνομα, ονομάζονταν Tormentor στην αρχή της καριέρας τους οι Creator, έτσι βγάλανε τα demo, έπρεπε να αλλάξουν όνομα. Ο Phil Lovere, λέει, τους είπε να μετανομαστούν σε Creator, και ο Phil Lovere επίσης λέει ότι συμβούλεψε τους Avenger, όχι μόνο συμβούλεψε τους Avenger, οι Avenger έπρεπε να αλλάξουν όνομα διότι υπήρχαν και άλλοι Avenger, άλλαξαν όνομα σε Rage, κατόπιν πάλι προτροπής του Phil Lovere. Οπότε μιλάμε για έναν τύπο ο οποίος έχει κάνει τόσα κλασικά εξώφυλλα και έχει βαφτίσει δύο από τις μεγαλύτερες γερμανικές μπάντες των 80's. Εντυπωσιακό. Παρασκευή 1 Μαρτίου στο Amken και Speed Rush και Sacrificial Death, το οποίο αυτό το θυμάμαι από την αφίσα, δεν ξέρω ποιοι είναι Sacrificial Death. Σοφάια, καλά να περάσεις. Μπορείς να καβατζώσεις κανένα μπλουτζάκι παραπάνω, γιατί Speed Rush δεν έχω. και οι Amken έχουν και άλλα ωραία σχέδια, το λέω έτσι απλώς, in passing. Μπάσκε. Αυτό. Εκτός από το Amken, τα Amken καλούδια που μου ήρθαν σήμερα, μου ήρθε και κάτι ακόμα. Φεύγουμε από ελληνική σκηνή, πάμε Αμερική τώρα. Αμερική και Anarchy. Anarchy και ο δίσκος Eye Closer, με umlaut, νομίζω πιο πολύ για τη φάση, όχι για τίποτα άλλο. Οι Anarchy έχουν κυκλοφορήσει 2 δίσκους ακόμα, δεν θυμάμαι, εγώ πρώτη φορά έπεσα εδώ πάνω τους. Αυτό έχει κυκλοφορήσει μόνο σε μπλουζάκι, δεν υπάρχει CD, δεν υπάρχει βινίλιο, δεν υπάρχει κασέτα, είναι μόνο ψηφιακό και μπλουζά. Εγώ θα τα έσκαγα και για το CD, κακό δικό τους που δεν το βγάλανε. Αλλά όπως και να έχει, είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση η Anarchy. Η Anarchy είναι 2 Αμερικανάκια, πιτσιρίκια πρέπει να είναι, τουλάχιστον έτσι μου φαίνονται στη φωτογραφία, οι οποίοι γουστάρουν πάρα πολύ Vector. Και αυτός είναι και ο λόγος που πέσαν στην αντίληψή μου φυσικά, διότι τα ψάχνουν αυτά τα βεκτορικά, και αυτοί είναι σίγουρα σε σημασμένοι βεκτοράκηδες, εν αντιθέσει με τους δικούς μας βίνους. Να και το CD ήρθε επιτέλους στα χέρια μου, Obscured Until Observed. Κάνω μια μικρή παρένθεση για τους Anarchy, να μιλήσουμε για τους βίνους. Είχα αναφερθεί στο πρώτο βίντεο που είχα κάνει στους βίνους, το έβαλα αυτό το δίσκο μέσω καλούς του 2023. Έλεγα ότι εντάξει, η κυρίαρχη επιρροή εδώ πέρα είναι Vector, αλλά πολύ κυρίαρχη, ίσως υπερβολικά κυρίαρχη. Κινόμαστε κυρίως στο Outer Isolation, αλλά μέχρι εκεί είναι τα αρνητικά που έχω να πω, ότι υπάρχει πολύ ιδιαίτερη επιρροή too much ενδεχομένως σε σημείο να τους πεις κλόνο. Αλλά τώρα άλλο να πεις ότι κάποιος είναι κλόνος Maiden και κλόνος, ξέρω εγώ, Running Wild, και άλλο να πεις κλόνος Vector. Δεν είναι τώρα το ίδιο εύκολο να είσαι κλόνος των Vector. Και υπάρχει τόσο μεγάλο πλήθος riff και γενικώς περασμάτων κτλ, που δεν μπορείς να πεις τώρα ότι εδώ τα παιδιά αντιγράφουν.
Αντιθέτως, έχουν καταπληκτικά κομμάτια οι Venus στο Obscure and Observed και περιμένω πολλά πράγματα στο μέλλον. Περιμένω και τη δική σου ιδιαιτερότητα. Επιστρέφουμε όμως στους Anarchy. Αν η Venus είναι περισσότερο το Isolation, αυτοί εδώ ίσως θα τους έλεγα πιο πολύ Terminal Redux. Αλλά και πάλι δεν είναι, μην περιμένετε να ακούσετε Terminal Redux ακούγοντας αυτό. Σίγουρα θα σκεφτείτε Vector όπως και δίποτε μόλις το ακούσετε. Αλλά υπάρχουν κάποιες πολύ σημαντικές διαφορές. Η κυριότερη είναι ότι δεν έχουμε drummer. Έχουμε drum machine. Το οποίο δεν μιλάμε για Άντζελο Σάσο εδώ πέρα, είναι ξεκάθαρα τα παιδιά έχουν και ειδικό κομμάτι που αναφέρονται στον drum machine που έχουν. Το ονομάζουν We love our super cool robot drummer. Why? Και αυτό είναι ένα κομμάτι 10 δευτερολέπτων, είναι αυτό που κλείνει το δίσκο. Κομμάτι, ναι. Αλλά αυτό έχει σημασία έχει αξία να το συζητήσουμε λίγο παραπάνω. Ο δίσκος ξεκινάει με μια εισαγωγή, ένα κομμάτι ενός λεπτού και πριν προλάβεις να καταλάβεις περίπου τι άκουσες, ακολουθεί ένα κομμάτι 26 λεπτών, 27 λεπτών, κάτι τέτοιο, το οποίο είναι ένα πολύ βεκτορικό κομμάτι τεραστίων διαστάσεων, με drum machine επαναλαμβάνω, με πολλά σύνθια γενικώς και πλήκτρα και εφέ μπλιμπλίκια γενικώς, ηλεκτρονικό element, έντονο μπάσο, ψηλά στη μίξη, πολλά μελωδικά ακουστικά περάσματα και όλο αυτό το μείγμα εμένα μου βγάζει ένα πιο soft vector αποτύπωμα διασταυρωμένο με μπλιμπλικοειδή πράγματα. Και όταν λέω μπλιμπλικοειδή πράγματα δεν το λέω σαν το γέρο που όλα αυτά τα μπλιμπλίκια είναι τα ίδια. Έχουν πράγματα που είναι σοβαρά μπλιμπλίκια, έχουν πράγματα που είναι computer μπλιμπλίκια, games, 8-bit ας πούμε, και μετά έχουν industrial πράγματα. Έχουν ένα κομμάτι, το Murder Me Dead, το οποίο είναι το περισσότερο, είναι ηλεκτρονικό είναι το κομμάτι, είναι industrial, δεν είμαι καθόλου αρμόδιος να μιλήσω τώρα για τα διαφορετικά είδη ηλεκτρονικής μουσικής, αλλά μιλάμε τώρα για πριόνια, μιλάμε για club, trance πράγματα, μιλάμε για computer gaming πράγματα, όλα μαζί σε ένα πράγμα. Και αν υπάρχει επίσης κάτι άλλο το οποίο είναι περίεργο, γιατί δεν είναι ένα πράγμα που είναι περίεργο σε αυτό το δίσκο γενικά, είναι και το πού πηγαίνει γενικώς η φάση του δίσκου. Δηλαδή ξεκινάει ένα πιο ηλεκτρονικό vector soft πράγμα, μετά γίνεται τελείως ηλεκτρονικό και ξεφεύγει από τους vector και είναι κάτι άλλο, και μετά σου πετάει 6 δευτερόλεπτα Pantera Pizza Ballad of the Hank, το οποίο είναι κάτι σαν tribute στους SOD ας πούμε και τον Ballad of Jimi Hendrix, αλλά στη δική τους φάση κάπως. Μετά έχουν αυτό το αστείο ας πούμε πράγμα για τον robot drummer τους, και γενικώς λίγο χαρούμενο χιούμορ, λίγο χαβαλές, λίγο σοβαρότατο sci-fi, περιπετειώδες κτλ. Οπότε σου βγάζει λίγο δύο παιδιά που όλη η φάση του στα βράδια που περνάνε, ποιος ξέρει τι κάνοντας μπροστά τον υπολογιστή και παίζοντας και κάνοντας και δείχνοντας, βγαίνει σε ένα άλμπουμ. Είναι λίγο αυτό αδέξιο το πώς παρουσιάζουν όλο τα πράγματα που έχουν μες στο δίσκο, αλλά συνολικά εμένα με έχει κερδίσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι σηκώνει φυσικά πάρα πολύ καλύτερη παραγωγή για να έχουν και drummer και γενικώς να γίνει μια σοβαρή παραγωγή, αλλά είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άλμπουμ. Δεν νομίζω να βρεθεί σε καμία λίστα, κυκλοφόρησε παραμονή Χριστουγέννων του 23, επομένως δεν υπήρχε περίπτωση να μπει σε καμία λίστα του 23, δεν βλέπω να μπαίνει σε καμία λίστα του 24, πάντως το ξαναδείχνω, πάρα πολύ ενδιαφέρον για όσους ψάχνουν για κάτι ιδιαίτερο βεκτορικό, συνιστώ τους Anarchy. Τι άλλο, έχω εδώ πέρα κάτι άλλο που ήθελα να μιλήσω, γιατί ήθελα να δείξω μπλούζα κι άλλη και τυχαίνει, όντως τυχαίνει, και φοράω grip. Grip, έτσι πάει μέχρι κάτω, δεν δείξω τώρα όλα, δεν τη βγάλω. Έχει backprint, είναι Nemesis World Tour το συγκεκριμένο μπλουζάκι.
Η Grip είναι πολύ πολύ αγαπημένο συγκρότημα και μίλαγα για reunions στο προηγούμενο βίντεο και μία μέρα μετά πέφτω πάνω σε μία κουβέντα στον τοίχο του Βάλτεμαρ Σορίχτα στο Facebook με μια ατάκα του Λομπάρντο που έλεγε ότι είναι πραγματικά πολύ υποτιμημένο συγκρότημα η Grip, πολύ ιδιαίτερη δουλειά που κάναμε, είναι πολύ κρίμα που δεν μπορώ να ξαναπαίξω, δεν μπορώ να ξαναπαίξουμε, και εννοούσε λόγω του θανάτου του Gus Chambers, του τραγουδιστή φυσικά. Ο Βάλτεμαρ από την άλλη φάνηκε ότι να είναι πάρα πολύ πρόθυμος να ξαναδουλέψει με τον Λομπάρντο και έλεγα λοιπόν για wishful thinking του καφενείου, να ένα τεράστιο wishful thinking. Πραγματικά θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω Βάλτεμαρ Σορίχτα και Dave Λομπάρντο ξανά μαζί. Ο Βάλτεμαρ γενικώς είναι ένας πάρα πολύ υποτιμημένος μουσικός. Είναι φανταστικός κιθαρίστας, φανταστικός υπερπρωτότυπος, αναγνωρίσιμος μοναδικός κιθαρίστας, με φοβερό παίξιμο και φοβερές ιδέες, φοβερός συνθέτης και επίσης φοβερός παραγωγός. Όλα αυτά μαζί. Και για όσους τους λείπουν οι Grip, και εντάξει, ξέρω ότι δεν είμαστε πάρα πολλοί που είμαστε βλαμμένοι με Grip. Εγώ είμαι βλαμμένος με Grip, το δηλώνω, και τα 4 είναι καταπληκτικές δισκάρες. Υπάρχει μεθαδόνη και έξω, υπάρχουν άλλοι 2 δίσκοι, τον Enemy of the Sun. Enemy of the Sun είναι ένα συγκρότημα που έφτιαξε ο Βάλτεμαρ. Να δείξω, αυτό έχει την ιδιαιτερότητα, είναι μαύρο πίσω, αλλά τσακ, πατώ. Είναι η φάση και έχει και sleeve print, το συγκεκριμένο μπλουζάκι, sleeve print, τσακ, το δείξω λίγο καλύτερα, άντε. Είναι που είναι η κάμερα, είναι που είναι όλα, ας το δείξουμε λίγο πιο σχεδιάκι αυτό. Πολύ όμορφα. Αυτό είναι το πρώτο δίσκο, το Shadows. Έχουν και το Cadmium, το δεύτερο, και τα 2 πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλές κομματάρες, 100% Grip συνθέσεις. Θα χωράγανε ανετότατα, θα μπορούσαν να είναι Grip αυτοί οι δίσκοι. Η μόνη διαφορά είναι ότι λείπουν τα άλλα 2 μέλη αυτής της απίστευτης χημικής ένωσης που είναι η Grip, γιατί αυτό το τρίο είχε πραγματικά φοβερή χημεία. Ο Gus Chambers, ο Dave Lombardo και ο Valdemar Σορίχτα ήταν καταπληκτικό τρίο, πολύ ιδιαίτερο, και στους Enemy of the Sun δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι πολύ μέτριος ο τραγουδιστής, δεν μ' αρέσει η φωνή του γενικά, την ανέχομαι, αλλά θα σκότωνα να υπήρχαν αυτοί οι δίσκοι με τη φωνή του Gus Chambers. Ο drummer είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα από ότι ο τραγουδιστής, αλλά ο άνθρωπος δεν είναι Λομπάρντο, γιατί κανείς δεν είναι Λομπάρντο. Ο Λομπάρντο έχει αυτό το τρομερά αναγνωρίσιμο χτύπημα, αυτό το απίστευτο groove, το κλασικό, το λομπαρντικό groove, και σκοτώνει. Οπότε αυτά λείπουν από τους Enemy of the Sun, αλλά τα κομμάτια είναι πάρα πολύ καλά. Επομένως, αν σας λείπουν οι Grip, συνιστώ ρίξτε μια αυτιά στους Enemy of the Sun. Και λέω να κλείσω αυτό το βίντεο επειδή βρήκα αυτό το συγκλάκι να το δείξω. Vector Activate. Αυτό περιέχει τα 2 κομμάτια που υπάρχουν στο split Transmission of Chaos που είχε βγει μαζί με τους Cryptosis. Έχω μιλήσει γι' αυτό όταν μιλάγα για τους Cryptosis εκείνο το βίντεο. Οι Cryptosis, πολύ αγαπημένο συγκρότημα από τα καινούρια, πλησιάζουν τους Vector, θέλουν ακόμα βέβαια, αλλά τρομεροί. Και εδώ πέρα οι Vector τελικά υποχώρησαν στα παρακαλετά του κόσμου. Κυκλοφορήστε επιτέλους το συγκλάκι αυτό, το κυκλοφορήσανε σε 300 κόπιες. Τώρα γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα τον τελευταίο καιρό και βγαίνουν τα CD σε τόσες λίγες κόπιες, πραγματικά έχω μόνο καχυποψίες για αυτό το πράγμα. Είμαι καχύποπτος γενικά γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα, αλλά εν πάση περιπτώσει έριξε μια ματιά πριν από αυτό το βίντεο πόσο πάει το Activate αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει καν προσπώληση στο Discogs. Ένα 50 είδα κάποιος το είχε αγοράσει. Τι να πω. Και τα 2 κομμάτια καταπληκτικά. Activate, ίσως το πιο απλό κομμάτι Vector που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ ωραίο
σφινάκι Vector, Activate φυσικά η επαναδραστηριοποίησή τους, Dead by Dawn, έπωσε πον, συνωνυμία με το Dayside, απίστευτη μεγάλη κομματάρα, και η μεγάλη διαφορά φυσικά, πέρα από τη σύνθεση που αναφέρθηκα, ότι δεν είναι πια ο Blake Anderson, είναι ο Michael Olson στα τύμπανα, καλός είναι φυσικά, πάρα πολύ καλός, οποιαδήποτε άλλη περίπτωση θα λέγαμε μεγάλο παίκτης, αλλά εδώ πέρα εγώ λέω ότι δεν πιάνει τα level του Blake Anderson και ακούγεται αυτό. Με τον Steven Kuhn δεν έχω κανένα απολύτως παράπονο, θα λέγαμε τον προτιμώ κιόλας, μεγάλη κουβέντα. Αλλά ναι, μην ξαναλέμε τα ίδια που έλεγα και στα Reunion. Να αναφέρω μόνο ότι και αυτό έχει ηχογραφηθεί από τον Byron Filson στα Villain Recordings, στη Villain Recording Studios της Αριζόνα. Εξαιρετικό και περιμένω πάρα πολύ ανυπόμονα πότε θα βγει το νέο Vector. Λοιπόν, αυτά. Μέχρι την επόμενη φορά, αν και εφόσον έρθει το κέφι, γεια σας!